Όχι αγώνες, όχι clinching, όχι κάτω από τη ζώνη. Προσοχή στα κεφάλια. Καλή επιτυχία. Πρώτος γύρος. Τέταρτο παιχνίδι και ένα σημαντικό παιχνίδι middleweight στα 81-82 κιλά ανάμεσα σε δύο αθλητές, σε έναν βετεράνο, αλλά τι βετεράνο, με τα περισσότερα μάτσα από οποιονδήποτε άλλο μέσα στη χρονιά, τον Στέφανο τον Κωνσταντελόπουλο από την Ελλάδα στον από την άλλη. Αυτό το τάγκ που λέγεται Παύλος Μίσιας από τους fighters του Κώστα Αθανασόπουλου, αθλητές που διακρίνονται στην κατηγορία τους και ζευγαρώνουν για πρώτη φορά, αν δεν κάνω λάθος, επαγγελματικά. Έχει κάνει παρέα με κάποια από τα δύο παιδιά? Όχι, δεν έχω, δεν έχει τύχει να κάνω κάποιον. Ευτυχώς για σένα. Ευτυχώς, σίγουρα. Είναι περισσότερα κιλά. Βαρά είναι δυνατά. Δύο παιδιά με διαφορετική καριέρα. Θα έλεγα ότι ο Στέφανος έχει τα διπλάσια παιχνίδια από αυτά που έχει ο Παύλος, ο οποίος επιχείρησε την περασμένη σεζόν να το γυρίσει μόνο στην τεχμαχία. Τελικά κατάλαβε ότι του επιτρέπει η κατηγορία να πρωταγωνιστήσει. Έφτασε κοντά στην πηγή για να πιει νερό ως κορυφαίος της κατηγορίας. Κάπου εκεί στα main event δεν τα κατάφερε, όπως απέναντι με τον Δημήτρη Χιώτη. Βεβαίως έχουν ακόμα εκκρεμότητες με τον Χιώτη. Μέχρι το Χιώτη όμως υπάρχει το μάτς με τον Στέφανο τον Κωνσταντελόπουλο, ο οποίος δεν είναι καθόλου αμεληταία ποσότητα, με τα περισσότερα μάτς από οποιονδήποτε άλλο middleweight kickboxer στην Ελλάδα, ο αθλητής της Ελλάς Top Team. Δεν έχω δει κανέναν από τους δύο να πέφτει. Είναι πολύ σκληροί και οι δύο. Έχω δει και τους δύο να ρίχνουν κόσμο και ειδικά τα χτυπήματα του Παύλου του Μίσια. Θυμάμαι μερικά αξιομνημόνευτα, όπως ένα πληκτικό μάτσα από το πουθενά, εκεί που ουσιαστικά άρχισε να χτίζει την επαγγελματική του καριέρα ο Παύλος, με τον Αλέξανδρο τον Γερέκο, από τους ποιοτικότερους, αν όχι τον ποιοτικότερο middleweight fighter, μαζί με τον Αλέξανδρο Χάντζη Χρόνογλου. Τον έβγαλε σε ένα εντυπωσιακό νοκάουτ πρώτη γύρου και από τότε άρχισε σιγά σιγά να λάμπει. Νάτος εδώ! Προσπαθεί να στριμώξει στην γωνία ένα ωραίο γόνατο. K1 rules, έτσι επιτρέπεται και ένα γόνατο στιγμιαίο από τους κανόνες, από τον Στέφανο. Έχουν μπει και οι δύο πολύ δυνατά στον πρώτο γύρο. Μ' αρέσει πάρα πολύ η κινησιολογία του Στέφανου του Κωνσταντελόπουλου, που ολοκληρώνει την κίνησή του με ένα γόνατο, είτε αριστερό είτε δεξί. Πράγμα που είναι χαρακτηριστικό των κανονισμών K1, και παρότι υπάρχουν οι κανονισμοί K1, δεν πολύ χρησιμοποιούνται. Για να κάνω παράπονο και σε σένα, περισσότερα γόνατα. Και περισσότερα πόδια σίγουρα. Περισσότερα πόδια, έτσι. Είμαστε μια πυγμαχική χώρα και σίγουρα μας έχει επηρεάσει αυτό εδώ φοβερό παιχνίδι από τους δύο αθλητές. Άλλη μια ματσάρα που βλέπουμε σήμερα. Ανταγωνιστικά τουλάχιστον. Μην ξέρεις το μάτι της Μαρίας που δεν ήταν τόσο ανταγωνιστικό. Αυτό το μάτι, μάλλον και αυτό το μάτι, είναι αρκετά ανταγωνιστικό. Στη γωνία τώρα προσπαθεί ο Παύλος Μίσιας να περάσει κάποια κροσέ. Και φεύγει πολύ ωραία ο Στέφανος ο Κωνσταντελόπουλος. Τελευταία δευτερόλεπτα του πρώτου εντυπωσιακού και πολύ σκληρού και δυνατού γύρου. Στη γωνία ο Στέφανος Κωνσταντελόπουλος προσπαθεί με τα πόδια να απομακρύνει τον αντίπαλό του, νομίζω. Τέλος πρώτου γύρου. Φυσική κατάσταση που παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Φαίνεται και σωματικά ότι σωματικά είναι καλύτερα. Έτσι. Για το σώμα του Στέφανου Κωνσταντελόπουλου δεν έχω να πω κάτι. Έχει ένα από τα πιο υπέροχα κορμιά που έχει αναδείξει ποτέ η κατηγορία και γενικώς το άθλημα. Ο Παύλος Ονίσιας, ο οποίος το σκεφτόταν και για λίγο πιο βαριά κιλά κάποια στιγμή την περασμένη σεζόν. Νομίζω στο τελευταίο του μάτι δεν ήταν αυτός που θα ήθελε να είναι με τον Χιώτη. Εδώ είναι πάρα πολύ καλά σωματικά και φαίνεται και από την διάθεση και την αντοχή του. Γιατί αν νομίζει κανείς ότι τα παιδιά αυτά αντέχουν επειδή παίζουν μόνο 9 λεπτά, είναι γελασμένοι. Είναι πιο βαριά τα χέρια, Στέλιο, στους τελευταίους γύρους? Σίγουρα η κούραση τα βαραίνει. Βλέπουμε ότι έχουν ασταμάτητα τα χτυπήματα εκεί οι δύο. Αυτό, αυτό. Απαντήσεις. Όχι, αυτό θέλω να πω εγώ, ότι το ελληνικό kickboxing, χάρη σε αυτά τα παιδιά ή και σε αυτά τα παιδιά, προσφέρουν το θέμα. Και σε εσένα, θα τα πω όταν δεν είσαι εδώ, είπαμε ξανά. Δεν θέλω να σε κάνω να κοκκινίζεις, γιατί η αλήθεια είναι, νομίζουν πολύ ότι τα παιδιά που αγωνίζονται στα ring μέσα έχουν βία ένστικτα παντού. Αν γνώριζε κανείς σε σένα, για παράδειγμα, θα άλλαζε τελείως γνώμη. Σίγουρα αλλάζεις έξω από το ring και άλλος μέσα στο ring. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, εδώ δύο παιδιά που μας έχουν συνηθίσει το θέαμα και ευτυχώς δεν κάνανε εκπτώσεις σήμερα. Με τα κόκκινα γάντια ο Στέφανος ο Κωνσταντελόπουλος, με τα μαύρα γάντια ο Παύλος ο Μίσιας, εδώ περνάει. Έχει φύγει η Μασέλα, πρέπει να σταματήσει το μάτσα από τον Νίκο τον Δροσόπουλο, να δοθεί η Μασέλα στην γωνία για να καθαριστεί. Μασέλα που σώζει τα δόντια βεβαίως των αθλητών.
Βασίλα έφυγε από το στόμα του Παύλου του Μίσια. Και τώρα θα επανέλθει ξανά. Πάρα πολύ ωραίο παιχνίδι. Με αρκετή δυσκολία νομίζω οι κριτές θα μπορούσαν να αποφασίσουν για την ώρα. Για την ώρα. Για το οποίο προηγείται εδώ κάποια σημεία από τον Παύλο τον Μίσια, ο οποίος έχει την ταχύτητα, βγάζει κόντρες, περνάει και πόδια. Εδώ ένα εντυπωσιακό σερί. Μπορεί να μην ήταν συνεχόμενα τα χτυπήματα, αλλά μέσα σε 15-20 δευτερόλεπτα κατάφερε να πάρει ένα-δύο σημεία καθαρά. Κάνουν, στα μάτια μας. Κάνουν πολλά χτυπήματα και δυνατά. Από άμυνα πώς τους βλέπεις, Τέλειο? Ξεχασμένα πράγματα λίγο. Είναι... αλλά δεν καταλάβω. Και εδώ ο Παύλος ο Μίσιας πετυχαίνει το χτύπημα που ολοκληρώνει τον αγώνα. Ο Scarface, ο σημαδεμένος, παίρνει μια εντυπωσιακή νίκη. Δεύτερο γύρο και την αφιερώνει σε όλους τους